Είναι τα podcast της Athens Voice. And along with it has come a new freedom of expression. Οι Pet Shop Boys και η έξυπνη pop. Ο Γιάννης Νένες παρουσιάζει ένα ταξίδι από τα 80's μέχρι σήμερα στην pop, την πολιτική και τον χορό. Ναι, αλλά γιατί Pet Shop Boys, γιατί τώρα? Υπάρχουν λοιπόν καλλιτέχνες που τους θυμάσαι και άλλοι που σε θυμούνται. Οι Pet Shop Boys ανήκουν στη δεύτερη κατηγορία. Είναι αυτοί που κράτησαν σημειώσεις από τα 80's, έφτιαξαν ηχητικούς πίνακες για τα 90's, σκηνογράφησαν την queer pop των Zeros και συνεχίζουν μέχρι σήμερα να παίζουν το παιχνίδι της pop σαν να είναι σκάκι. Δηλαδή αριστοκρατικά, ειρωνικά, υπόγεια, συναισθηματικά. Σήμερα στον Voice 102,5 το soundtrack αυτής της πόλης που αλλάζει όπως αλλάζουν και τα remix τους οι Pet Shop Boys, κάνουμε κάτι που μοιάζει απαραίτητο. Αφιερώνουμε 3 ώρες σε ένα ντουέτο που κατάφερε να κάνει την pop σοβαρή χωρίς να την κάνει βαρετή. Σαν ένα συνδυασμός Andy Warhol, Oscar Wilde και Giorgio Moroder, οι Pet Shop Boys είναι ίσως το πιο διακριτικό αλλά διαρκές φάντασμα της σύγχρονης pop κουλτούρας. Το στυλ τους ψυχρό, το βλέμμα τους παρατηρητικό, το χιούμορ τους βρετανικό και ανελαίητο. Η queer ταυτότητά τους δεν ήταν ποτέ κραυγαλαία, αλλά ήταν πάντα δομημένη. Και η μουσική τους ένας χορός πάνω στην πολιτισμική αμηχανία της Δύσης, από τον θατσερισμό μέχρι τον κορονοϊό και από τη μόδα των synths μέχρι την πολιτική της απόστασης. Γι' αυτό το αφιέρωμα δεν είναι μια ρετρολάγνα αναδρομή, είναι μια απόπειρα καταγραφής του πώς μπορείς να είσαι pop, queer, ακαδημαϊκός και ταυτόχρονα νούμερο 1 στα charts, εντός και εκτός εποχής όπως αυτή. Πάμε λοιπόν πίσω στα 80's. Αν τα 80's είχαν στολή, αυτή θα είχε shoulder pads, τριγωνικές βάρτες δηλαδή και eyeliner. Ήταν η δεκαετία της απογείωσης του νεοφιλελευθερισμού, του AIDS, του MTV, του Prince, της σιδηράς κυρίας και της εξάπλωσης της κουλτούρας του φαίνεσθε. Στην Αγγλία η Θάτσερ κυβερνούσε με το δόγμα της αγοράς. Στην Αμερική ο Ρίγκαν πούλαγε το American Dream με γραβάτα country club. Και στη μουσική η τεχνολογία έμπαινε στο στούντιο. Με synthesizers, με drum machines, τα πρώτα samplers. Ήταν το πεδίο όπου το μέλλον θα αποκτούσε ήχο. Και το μέλλον εκείνης της στιγμής ήταν η pop, αλλά όχι κάτι απλό, κάτι απλό. Οι Pet Shop Boys είναι ένα ντουέτο από το Λονδίνο ή μάλλον από την πιο σιωπηλή πλευρά του. Ο Νίλ Τέναντ, πρώην μουσικοκριτικός του Smash Hits και επαγγελματίας εσωστρεφής με φωνή Βρετανού βιβλιοθηκάριου, και ο Chris Lowe, αρχιτέκτονας της σιωπής, άνθρωπος των synthesizers και των σκούρων γυαλιών, ξεκίνησαν να γράφουν μουσική το 1981. Συναντήθηκαν τυχαία σε ένα μαγαζί με ηλεκτρονικά στην King's Road, όπως κάθε σημαντική καλλιτεχνική συνάντηση που σέβεται τον εαυτό της. Ο ένας μιλάει, ο άλλος όχι. Ο ένας διαβάζει Μπάρτ, ο άλλος φοράει σκουφί. Μαζί κατάφεραν να κάνουν την pop λιγότερο συναισθηματική, αλλά πολύ πιο έξυπνη. Αν η pop ήταν debate, οι Pet Shop Boys θα ήταν πάντα αυτοί με την πιο καλή τεκμηρίωση και το πιο ξινό βλέμμα. Οι Pet Shop Boys εμφανίζονται στην μετά-δίσκο εποχή, κρατώντας το ρυθμό αλλά αλλάζοντας τη στάση. Αντί για υπεραισθησιασμό προτείνουν coolness, αντί για συναίσθημα ειρωνία, αντί για επανάσταση ανάλυση.
été anglais, entend les notes d'une chanson lointaine, sortant des derrières un poster, espérant que la vie ne fût aussi longue. Ένα από τα πιο εμβληματικά singles της synth pop σκηνής, το Fade to Grey των Visage, κυκλοφόρησε το 1980 και έγινε ακαριέα classic της νεορομαντικής αισθητικής. Ο Steve Strange, με φωνή ψυχρή και ερμηνεία σαν από video art installation, εκφράζει την αποξένωση μιας μεταβιομηχανικής Ευρώπης. Ο γαλλικός μονόλογος, το ηλεκτρονικό beat και η στιλιζαρισμένη εικόνα του βίντεο δημιουργούν ένα υβρίδιο μεταξύ μόδας, τέχνης και pop κουλτούρας. Ένα κομμάτι που γεφυρώνει ιδανικά το art pop αποστασιοποιημένο βλέμμα των 80s με την πανευρωπαϊκή ηλεκτρονική ευαισθησία που οι Pet Shop Boys θα μετατρέψουν λίγο αργότερα σε πολιτισμική πρόταση. Οι Pet Shop Boys και η εποχή τους. Όταν κυκλοφόρησαν το πρώτο του single, το Λονδίνο έμοιαζε με ένα κράμα clubbing, ανεργίας και πολιτικής έντασης. Οι Pet Shop Boys ήταν τέκνα αυτής της εποχής, αλλά δεν ακολούθησαν τη μόδα, την προγραμμάτισαν. Η αισθητική τους σχεδόν αρχιτεκτονική, η στίχη τους σχεδόν πολιτική, η σκηνική τους παρουσία ένα μανιφέστο minimal camp, η τέχνη δηλαδή του να λες λιγότερα και να σημαίνεις περισσότερα. Και πάνω απ' όλα η συνειδητή queer πολιτική τους, όχι ως κραυγή διεκδίκησης, αλλά ως διαρκής παρέμβαση στην κυρίαρχη αισθητική και κανονικότητα. Δεν ήθελαν να αλλάξουν το σύστημα, ήθελαν να το κάνουν απλώς να χορεύει με τα παπούτσια τους. Έλατε τώρα να μπούμε στον κόσμο των Pet Shop Boys ή αλλιώς ακαδημαϊκή pop για όσους βαριούνται να διαβάσουν. Ποιοι είναι οι Pet Shop Boys? Καταρχάς δεν είναι συγκρότημα με την κλασική έννοια. Είναι περισσότερο concept ή, για να το πούμε πιο σωστά, ένα σύστημα αναφοράς για το τι σημαίνει να είσαι cool, queer, εγκεφαλικός και ανελαίητα pop. Όλα ταυτόχρονα, χωρίς να εμφανίζεται ούτε σταγόνα υδρότα στο μέτωπό σου. Ο Νίλ Τέναντ, πρώην δημοσιογράφος του Smash Hits και ειδικός στο να σατυρίζει ό,τι αγαπά, και ο Chris Lowe, πρώην φοιτητής αρχιτεκτονικής, που μιλάει λιγότερο και ντύνεται καλύτερα. Ξεκίνησαν το 1981 να γράφουν τραγούδια που μοιάζουν με δοκίμια του Roland Barthes πάνω σε beats του Giorgio Moroder. Το Λονδίνο των αρχών των 80s δεν ήταν καρτποστάλ, ήταν περισσότερο γκρίζο, νευρικό και ταξικά ηλεκτρισμένο. Οι συντηρητικοί της Margaret Thatcher έφεραν ανεργία, ιδιωτικοποιήσεις και μια γενικευμένη αίσθηση ότι επιβιώνει εκείνος που προσαρμόζεται καλύτερα στις εκάστοτε συνθήκες. Σε αυτή τη σκιά εμφανίζονται οι Pet Shop Boys όχι για να κάνουν επανάσταση, αλλά για να περιγράψουν με ψυχρότητα, beat και χιούμορ όταν οι άλλοι φώναζαν, οι Pet Shop Boys ψιθύριζαν. Την ίδια εποχή, το 1981 δηλαδή, ακουγόταν το μουσικό ιντερλούδιο των Soft Cell, το Bed Sitter.
clothes and records on the floor, the memories of the night before. Out in clubland having fun, and now I'm hiding from the sun, waiting for a visitor, though no one knows I'm here for sure. Land, my only home. I think it's time to cook a meal to fill the emptiness I feel. Spend my money going out, I've nothing in, I'm left without. Clean my teeth and comb my hair and look for something new to wear and start the nightlife over again and kid myself I'm having fun. Dancing, laughing, drinking, loving, and now I'm all alone in bedsit land, my only home. I look out from my window view, there's really nothing else to do. Read a book, maybe write a letter, other things are getting better. Watch the mirror, count the lines, the battle scars of all the good times. Look around and I can see 1,000 people just like me. Voice 102,5. Η απόλυτη οδή στη μοναξιά των μικρών διαμερισμάτων και της urban αποξένωσης. Η synth pop ως κοινωνιολογική μελέτη. Τα 80's είναι η δεκαετία της μεγάλης εξόδου, αλλά και της μεγάλης απειλής. Το AIDS εμφανίζεται σαν μαύρη σκιά πάνω στην queer κοινότητα. Η ομοφυλοφιλία παραμένει κοινωνικά στιγματισμένη, αλλά η νύχτα γίνεται πεδίο ελευθερίας. Τα κλαμπς δεν είναι απλώς μέρη για χορό, είναι χώροι ύπαρξης. Εκεί βρίσκονται και οι Pet Shop Boys. Με την ίδια ευκολία που έμπαιναν σε ένα γκέι κλαμπ στο Σόχο, διάβαζαν και το γερμανό στοχαστή Walter Benjamin. Αυτή η διπλή συνείδηση είναι το DNA τους. Μία από τις πρώτες mainstream επιτυχίες με σαφές γκέι μήνυμα ήταν το τραγούδι των Bronski Beat Small Town Boy του 1984, με τη χαρακτηριστική φαλτσέτο φωνή του Jimmy Somerville, το βίντεο κλιπ να λειτουργεί σχεδόν σαν μικρού μήκους queer κινηματογράφος. Alone on a
Πολιτισμικά οι Pet Shop Boys κινούνται μεταξύ MoMA και Ministry of Sound. Από την αρχή οι δυο τους έπαιξαν σε διπλό ταμπλό. Σαν να λέμε, αν η pop είναι μια έκθεση έργων, τότε ας φέρουμε και έναν επιμελητή από την Tate. Το αποτέλεσμα, ένα είδος αποστασιοποιημένου θεατρικού glam που κοιτάζει τη μαζική κουλτούρα με φρύδι ανασηκωμένο και ρυθμό σταθερό στα 120 BPM. Η σχέση τους με την τέχνη ήταν πάντα υπόγεια αλλά σταθερή. Έχουν συνεργαστεί με σκηνοθέτες όπως ο Derek Jarman, έχουν ντύσει την ιδέα του shopping με ομοερωτική γεωμετρία και έχουν ανεβάσει στην όπερα του Sydney το soundtrack του θωρηκτού Potemkin. Κοινώς όταν οι άλλοι γράφανε ερωτικά ρεφρέν, αυτοί έκαναν πολιτικά σχόλια σε μορφή χορευτικού μανιφέστου. Και πάμε να δούμε τι κάνει μια κασέτα στη Νέα Υόρκη. Το πρώτο τους demo το πήγαν που αλλού στη Νέα Υόρκη. Εκεί ο Bobby Orlando, ο άνθρωπος πίσω από τον high energy ήχο των αρχών των 80s, τους βοήθησε να ηχογραφήσουν την πρώτη εκδοχή του West End Girls, ένα τραγούδι που τότε δεν κατάλαβε κανείς και σήμερα διδάσκεται ως ποίηση της αστικής μοναξιάς. Λέγεται πως ο Bobby τους είχε για λίγο και ως ghostwriters, να γράφουν δηλαδή τραγούδια για άλλους. Εκείνοι τον είχαν ως αποθυμένο. Θέλαμε να ακουγόμαστε σαν κάτι που θα έπαιζε σε gay club στο Hoboken, αλλά με στίχους του Όντεν. Ο Όντεν ήταν Άγγλος ποιητής του 20ου αιώνα, γνωστός για την ειρωνία, την πολιτική του ψυχολογική διορατικότητα και το λογοτεχνικό στοχασμό του πάνω στη σύγχρονη ζωή. Δεν ήταν, είναι ακόμα άνθρωπος. Με άλλα λόγια, ήθελαν χορό με μυαλό.
me. I'm looking for a partner, regardless of expense. Think about it seriously, you know it makes sense. Let's make lots of money, yeah. You got the brawn, I got the brains. Let's make lots of money. I got the brains, you got the looks. Let's make lots of money. Το Opportunities ή Let's Make Lots of Money είναι το τραγούδι που δεν παίζεται στα πάρτι αποφοίτησης των σχολών marketing. Όχι, κι ας είναι ο απόλυτος ύμνος τους. Με στίχους όπως I've got the brains, you got the looks, let's make lots of money, οι Pet Shop Boys χλευάζουν με ακρίβεια χειρουργού την επιθετική βλακεία των γιάπης των 80's πριν καν το κάνει το Wall Street του Oliver Stone, αν το θυμόσαστε. Και μια ειρωνική λεπτομέρεια. Το κομμάτι έγινε τεράστια επιτυχία. Οι ίδιοι σχολίασαν κάποτε, όσοι το άκουγαν στα πάρτι της Goldman Sachs δεν καταλάβαιναν καν ότι τους κοροϊδεύαμε. Σήμερα το Opportunities ακούγεται σαν prequel της οικονομικής κρίσης, με στυλ, σαρκασμό και ατσαλάκωτο blazer. Το 1985 κυκλοφορεί η πρώτη μεγάλη επιτυχία των Pet Shop Boys, West End Girls, ένας ραπ μονόλογος πάνω σε synth μινιμαλισμό και ένα από τα πιο ταξικά τραγούδια των 80's. Το βίντεο του West End Girls ως χάρτης ταξικών τοπίων είναι κάτι ανάμεσα σε χορογραφία αστικής πλήξης και περιήγηση στα λαϊκά δυτικά του Λονδίνου. Όχι neon lights, όχι φίλτρα, μόνο δρόμοι, πέτρα και βλέμματα. Είναι η πρώτη φορά που βλέπεις μια pop μπάντα να μοιάζει περισσότερο με φλανέρ που περιηγείται στις πόλεις παρά με entertainers. Sometimes you're better off dead. There's a gun in your hand and it's pointing at your head. You think you're mad, too unstable, kicking in chairs and knocking down tables in a restaurant in a West End town. Call the police, there's a madman around, running down underground to a dive bar in a West End town. In a West End town, a dead end world, the East End boys and West End girls. In a West End town, a dead end world, the East End boys and West End girls. West End girls. Too many shadows, whispering voices, faces on posters, too many choices. If, when, why, what, how much have you got? Have you got it, do you get it? If so, how often? Which do you choose, a hard or soft option? In a West End town, a dead end world, the East End boys and West End girls. In a West End town, a dead end world, the East End boys and West End girls.
Το It's a Sin του 1987 από τους Pet Shop Boys είναι ένας queer ύμνος με μπαρόκ ένταση και κρύβει και μια ιστορία λογοκρισίας. Το BBC απέφυγε επίμονα να το προβάλλει, το βίντεο, λόγω των αναφορών σε σεξ, ενοχές και ενοχή των καθολικών. Όταν κυκλοφόρησε το It's a Sin, αρκετοί ραδιοφωνικοί σταθμοί το απέφευγαν. Ήταν πολύ γκέι, πολύ έντονο, πολύ ειλικρινές. Ήταν βασικά αυτό που η mainstream pop φοβόταν. Ένας ύμνος ενοχής χωρίς απολογία. Το τραγούδι έγινε τεράστια επιτυχία. Το μήνυμα: μπορείς να λες την αλήθεια σου και να χορεύουν μαζί της εκατομμύρια.
Οι κιθάρες είχαν ψυχή, λένε. Οι μηχανές όμως είχαν αποστασιοποίηση. Και η αποστασιοποίηση είναι συναίσθημα σε επεξεργασία. Οι Pet Shop Boys δεν τραγουδούν ακριβώς, αλλά σχολιάζουν. Δεν συγκινούνται ακριβώς, αλλά παρατηρούν. Οι ήχοι τους είναι τεχνητοί, είναι συνθετικοί, αλλά ποτέ απάνθρωποι. Είναι η στιγμή που η pop σταματάει να είναι μόνο ρυθμός και γίνεται statement, δήλωση, έστω και με vocoder. This morning, 'cause you didn't go to bed. You were watching the whites of your eyes turn red. The calendar on your wall is ticking the days off. You've been reading some old letters. You smile and think how much you've changed. All the money in the world couldn't buy back those days. You pull back your curtains and the sun burns into your eyes. You watch a plane flying across a clear blue sky. This is the day your life will surely change. This is the day when things fall into place. Done anything if you wanted, and all your friends and family think that you're lucky. But the sight of you never cease when you're left alone with the memories that hold your life together like glue. And the sun burns into your eyes. You watch a plane flying across a clear blue sky. This is the day your life will surely change. This is the day when things fall into place. Οι
ΔΕ με τον Ματ Τζόνσον ως μοναδικό σταθερό μέλος υπήρξαν η εσωστρεφής πολιτική συνείδηση της βρετανικής pop και το This is the Day που ακούσαμε καταγράφει μελαγχολικά την πρώτη ρογμή ανάμεσα στη νεότητα και την ενηλικίωση. Θα ακολουθούσε η αισθητική του αποστασιοποιημένου cool. Οι Pet Shop Boys δεν υδρώνουν ούτε όταν μιλάνε για έρωτα ούτε όταν μιλάνε για πολιτική. Είναι σαν να σου λένε είμαστε μέσα στο παιχνίδι αλλά δεν είμαστε σαν εσάς. Αυτό το distance που κρατούσαν ανέκαθεν έγινε στυλ με αυτή τη λέξη distance. Το βλέμμα της κάμερας ποτέ δεν τους αγκαλιάζει και αυτοί την κοιτούν ανέκφραστη την κάμερα, σαν να βαριούνται λίγο. Κάτι παρόμοιο συνέβη και με τον ντύσιμό τους. Κοστούμια, αυστηρές γραμμές, ειρωνία στο βλέμμα. Οι Pet Shop Boys δεν φόρεσαν ποτέ denim. Προτίμησαν το μαύρο, το αυστηρό, το υπενικτικό. Οι εμφανίσεις τους ήταν πάντα υπεράνω trends. Έμοιαζαν να είναι υπάλληλοι κάποιας αόρατης πολύ cool εταιρείας που διαχειρίζεται τον αισθητικό σου ψυχισμό. Κάθε εμφάνιση, κάθε κλιπ, κάθε εξώφυλλο ήταν προσεγμένο σαν installation. Δεν ντύνονταν για να αρέσουν, ντύνονταν για να επιβάλλουν το βλέμμα τους. Ma
Ο Jimmy Somerville, πρώην τραγουδιστής των Bronski Beat και των Communards, υπήρξε μία από τις πιο ορατές queer φωνές των 80's. Η διασκευή του στο γαλλικό κλασικό τραγούδι του Gainsbourg που ακούσαμε, σε συνεργασία με τη June Miles Kingston, γεφυρώνει τη γαλλική ποίηση με την high energy αισθητική της εποχής. Είναι camp, αλλά ποτέ κούφιο. Όπως οι Pet Shop Boys, έτσι και ο Somerville τραγουδά για το συναίσθημα με απόσταση, αλλά και για την απώλεια με στυλ. Ήταν η εποχή που η γκέι κουλτούρα έβγαινε από το περιθώριο και ξεχυνόταν στις πίστες. Η κρίση του AIDS είχε αρχίσει από το 1981. Η επιδημία σαρώνει την γκέι κοινότητα και αντιμετωπίζεται με θεσμική αδιαφορία, στιγματισμό και συντηρητική ιστερία, ειδικά στη Βρετανία των Tories. Το Clause 28 του 1988 ήταν η νομοθεσία της Θάτσερ που απαγόρευε την προώθηση της ομοφυλοφιλίας σε σχολεία και τοπική αυτοδιοίκηση. Οι Pet Shop Boys την κατήγγυλαν έμεσα μέσα από τη δημόσια στάση τους, ποτέ κραυγαλαία αλλά πάντα παρόντες. Και έτσι το clubbing έγινε τρόπος αντίστασης. Από τα βρετανικά gay clubs της εποχής, το Heaven, το The Bell, το Bang, μέχρι το αθηναϊκό Graffiti και το Factory, τα κλαμπ λειτουργούσαν ως ουτοπικοί χώροι ελευθερίας, αποδοχής και σεξουαλικής έκφρασης. Η μουσική high energy και το synth pop ήταν ο ήχος αυτής της παράλληλης κοινωνίας. Voice 102,5.
Αυτή ήταν η κομψή synth pop των Eurythmics με φωνή που σκίζει. Οι Eurythmics φλέρταραν κατά κάποιο τρόπο με τον μινιμαλισμό των Pet Shop Boys, αλλά είχαν να προσθέσουν μια ψυχωμένη, στιβαρή, ενοχλητική θα λέγαμε, Annie Lennox. Όμως στα 80s οι Pet Shop Boys δεν χρειάστηκε να φωνάξουν, έκαναν pop με εγκεφαλικότητα, ποίηση με keyboard και στυλ με απόσταση. Δεν άλλαξαν τον κόσμο, τον παρατήρησαν, τον ανέλυσαν και τον έγραψαν με πιο έξυπνο soundtrack. Και τώρα ας περάσουμε στην Dusty. Αυτό το τραγούδι ήταν μία από τις πιο καλοκουρδισμένες συνεργασίες των 80's. Η Dusty Springfield με soul θεατρικότητα και οι Pet Shop Boys με εγκεφαλική pop.
συνύπαρξη δύο εποχών και δύο κόσμων. Η Dusty Springfield ήταν η πρώτη ντίβα που οι Pet Shop Boys επανέφεραν με σεβασμό και στυλ στο προσκήνιο, εγκαινιάζοντας μια queer παράδοση συνεργασιών που θα συνεχιζόταν με τη Liza Minnelli και με την Kylie Minogue. Περνώντας τα 90s, βαδίζοντας προς τα Zeros, έχουμε camp και πολιτική, και μάλιστα πριν από 35 χρόνια. Ήταν η εποχή της μετάβασης από την κρίση του AIDS στην queer απελευθέρωση. Η δεκαετία του 90 ξεκινά με ένα κόσμο που έχει χάσει μια γενιά, έτσι. Το AIDS που στα 80s ήταν πανικός, στα 90s γίνεται πένθος. Όμως μέσα σε αυτή τη σκιά γεννιέται η queer περηφάνεια. Οι Pet Shop Boys δεν κάνουν ποτέ πολιτικό τραγούδι με την κλασική έννοια, αλλά κάθε τους κίνηση κουβαλά επίγνωση. Τι σημαίνει να είσαι γκέι, έξυπνος, στιλάτος και ζωντανός σε μια εποχή που πολλοί δεν τα κατάφεραν να ζήσουν. Τότε ήρθε το πιο συγκινητικό τραγούδι τους, μια ήσυχη ελεγεία για τη φιλία, τη μνήμη και όσους δεν είναι πια εδώ. Τρυφερότητα χωρίς μελοδραματισμό, απόλυτο gay classic. I came across a cache of photos and
Και έτσι έρχονται οι Pet Shop Boys σε φάση high concept pop, φέρνοντας το άλμπουμ Very ως μανιφέστο. Το Very κυκλοφόρησε το 1993 με εξώφυλλο σαν φουτουριστικό τρισδιάστατο τουβλάκι Lego και ήχο σαν πολύχρωμο ψυχογράφημα. Είναι το άλμπουμ που λέει «Ξέρουμε ποιοι είμαστε και σας το τρίβουμε στη μούρη με στυλ». Πρώτη φορά ο Tennant δηλώνει δημόσια πως είναι γκέι, όχι με δράμα αλλά με ένα pop beat. Το Very είναι queer art μεταφιεσμένη σε χορευτική pop. Ένα μανιφέστο με εξώφυλλο από πορτοκαλί ανάγλυφα κουμπάκια όπως τον Lego και περιεχόμενο πιο camp και από πασαρέλα της Vivienne Westwood. Πριν μπούμε στον πορτοκαλί κόσμο του Very, πάμε σε έναν άλλο ερμηνευτή που έντυσε το δράμα της queer εμπειρίας με θεατρική pop. Ο Mark Almond μετά του Soft Cell έκανε προσωπική υπόθεση την παρακμή, τη λάμψη και τις δόξες του περιθωρίου. Το Days of Perlin Spencer είναι μια διασκευή με όλη τη μελαγχολία των 90s και την αισθητική μιας ζωής μεταξύ πίστας και παρακμής. Ένας γκλαμ ψήθυρος μέσα στο θόρυβο εκείνης της εποχής. A tenement, a dirty street, remember worn and shoeless feet. Remember how you stood to be the way your life had gone. So pearly, don't you shed more tears for those best
forgotten years, those tenements are memories of where you've risen from. The days of Pearly Spencer, the race is almost won. Στο Can You Forgive Her των Pet Shop Boys του 1993, το τραγούδι και το βίντεο κλιπ συνδυάζουν έντονη χρήση πρώιμων 3D γραφικών και σουρεαλιστικών σκηνικών. Οι Pet Shop Boys εμφανίζονται με πορτοκαλί στολές και κονικά καπέλα σχεδιασμένα από τον David Fielding, δημιουργώντας μια avant-garde και θεατρική εικόνα και μια οπτική αισθητική που παραπέμπει σε Kubrick, δηλαδή ψυχρότητα, συμμετρία, αποστασιοποίηση, η αγαπημένη τους λέξη. Το βίντεο εξερευνά θέματα ενοχής, σεξουαλικής ταυτότητας και αποξένωσης, παρουσιάζοντας μια αλληγορική αφήγηση που αντικατοπτρίζει την εσωτερική σύγκρουση του πρωταγωνιστή. Η ιστορία λέει πως ο Τέναντ, εμπνευσμένος από μια αληθινή εμπειρία με φίλο του, έγραψε για έναν άντρα που νιώθει ντροπή γιατί η κοπέλα του ξέρει. Το τραγούδι γίνεται καθρέφτης ενοχής, παρενθυσίας, ταυτότητας. Είναι ένα από τα πιο ψυχαναλυτικά pop singles των Pet Shop Boys, με το camp να λειτουργεί ως όχημα εσωτερικής σύγκρουσης. Remember
Ο Τέναντ δεν ήταν ποτέ απλός τραγουδιστής, ήταν πάντα παρατηρητής. Πριν γίνει Pet Shop Boy, έγραφε στο περιοδικό Smash Hits, το πιο kids αλλά και το πιο επιδραστικό teen περιοδικό των 80's. Εκεί έμαθε να αγαπά την pop και να αναλύει σαν πολιτισμικό φαινόμενο αυτή τη μουσική. Η ικανότητά του να γράφει στίχους με δομή άρθρου, αρχή, μέση, τέλος, με περιεχόμενο δηλαδή, αλλά και ειρωνία σχολιαστή, είναι το μυστικό όπλο των Pet Shop Boys, αυτά που είχε αποκτήσει από τη θητεία του στο περιοδικό. Είναι ο μόνος που θα μπορούσε να τραγουδήσει Love is a bourgeois construct, η αγάπη είναι μια μικροαστική κατασκευή, και να μην γελάσουμε αλλά να συμφωνήσουμε. Την ίδια εποχή, ο David Sylvian, πρώην τραγουδιστής των Japan, εκπροσωπούσε το πιο εσωτερικό και εικαστικό κομμάτι της βρετανικής art pop. Το Orpheus από το άλμπουμ Secrets of the Beehive είναι ένας στοχασμός πάνω στην απουσία με ενορχήστρωση που θυμίζει Eric Satie. Όπως και οι Pet Shop Boys, έτσι και ο Sylvian χρησιμοποίησε τη φόρμα της pop για να εκφράσει κάτι ανώτερο από την εποχή του, μια υπαρξιακή σιγή με ήχο. Standing firm on this stony ground, the wind blows hard, pulls these clothes around. I harbor all the same worries as most, the temptations to leave or to give up the ghost. I wrestle with an outlook on life that shifts between darkness and shadowy light. I struggle with words for fear that they'll hear, but Orpheus sleeps on his back, still dead to the world. Sunlight falls, my wings open wide, there's a beauty here I cannot deny. And bottles that tumble and crash on the stairs are just so many people I knew never cared. Down below on the wreck of the ship are a stronghold of pleasures I couldn't regret, but the baggage is swallowed up by the tide as Orpheus keeps to his promise and stays by my side. Tell me I've still a lot to learn, understand. These fires never stop, believe me. When this joke is tired of laughing, I will hear the promise of my Orpheus soon. Sleepers, we row the boat, just you, the weather, and I gave up hope. But all of the hurdles that fell in our laps was fuel for the fire and straw for our backs. Still the voices of stories to tell of the power struggles in heaven and hell, but we feel secure against such mighty dreams as Orpheus sings of the promise tomorrow may bring.
Love's still a lot to learn, understand. These fires never stop, please believe. When this joke is tired of laughing, I will hear the promise of my Orpheus soon. Voice 102,5. Και τότε ήρθαν τα remixes ως δημιουργική επανεφεύρεση. Οι Pet Shop Boys δεν έκαναν remix για να βγάλουν extra singles, έκαναν remix για να ανασυνθέσουν τον εαυτό τους. Κάθε 12ίντσο είναι μια μικρή επέκταση του σύμπαντός τους. Το Πανινάρο 95, το Δισκοτέκα, το Sexy Northerner δείχνουν ότι για τους Pet Shop Boys το remix δεν είναι παραλλαγή, είναι άλλο αφήγημα. Και ενώ οι Pet Shop Boys έβαζαν ειρωνία πάνω στην ενοχή και την pop μέσα στη θεωρία, οι Saint Etienne έπαιζαν το παιχνίδι αλλιώς. Πήραν έναν παλιό Neil Young, του φόρεσαν λευκό προαστιακό 90s ντύσιμο, του έριξαν λίγη acid house και από πάνω τον έβαλαν να χορεύει μελαγχολικά. Το Only Love Can Break Your Heart είναι ίσως η πιο straight εκδοχή της retro pop, αλλά ακόμα και αυτή έχει κρίσεις ταυτότητας.
Οι συναυλίες των Pet Shop Boys ήταν από την αρχή θεατρικές, όχι με την έννοια των U2, αλλά με πιο conceptual, πιο σκοτεινό τρόπο, παρόμοιο με τον κόσμο της Σάρα Κέιν, της Βρετανίδας θεατρικής συγγραφέα που έγραφε έργα ομά, ριζοσπαστικά και γεμάτα συναισθηματικό βίαιο φορτίο και με αναφορές σε σύγχρονη performance art. Τα visuals στις συναυλίες τους, οι σιωπές, οι κινήσεις, όλα μιλούσαν. Η περιοδεία του performance το 1991 ήταν κάτι ανάμεσα σε καλλιτεχνική εγκατάσταση, όπερα και μουσικό βίντεο σε 3D. Το Broadway δεν τους χωρούσε, αλλά αν έμπαιναν θα άλλαζαν τα πάντα στα μουσικά θεάματα. Blue
Αυτό ήταν η camp διασκευή του κλασικού κομματιού των Village People Go West. Οι Pet Shop Boys, σαν μασκότ queer επιβίωσης με φωνητικά που μοιάζουν με κομμουνιστική χοροδία στο Σόχο, πήραν το κομμάτι και γενικώς πήγαν δυτικά. Και αφού έχουμε μιλήσει για camp, θεατρικότητα, queer υπερβολή και ενώ ετοιμαζόμαστε να μπούμε στον ηχητικό ουρανοξύστη του New York City Boy, χρειαζόμαστε ένα κομμάτι που να συνδέει την dance κουλτούρα των 90s με το μεταβαλλόμενο σώμα της pop.
Ανάμεσα στην pop ειρωνία των Pet Shop Boys και τη δική του εξομολογητική φωνή, ο George Michael έκανε το 1998 κάτι ασύλληπτα θαραλέο. Πήρε μια δημόσια ταπείνωσή του, τη σύλληψή του σε δημόσια τουαλέτα, και την έκανε χορευτικό μανιφέστο. Το Outside είναι δίσκο εκδίκηση και queer υπερηφάνεια με φωνή που γελάει αντί να κλαίει. Το τραγούδι που θα μπορούσε να το είχε γράψει ο Neil Tennant αν τραγουδούσε σαν τον George Michael. Your reward day, 'cause you're a New York
Δίσκο εξτραβαγκάντζα για τον 21ο αιώνα. Ίσως το πιο χαρούμενο τραγούδι που γράφτηκε ποτέ για κάποιον που δεν μπορεί να ζήσει αλλού εκτός από το Μανχάταν. Στα 90s και τα Zeros οι Pet Shop Boys έδειξαν πως η pop μπορεί να είναι camp χωρίς να είναι γελία, θεατρική χωρίς να είναι φτηνή και πολιτική χωρίς να κρατά πανό. Ήταν η εποχή που δεν χρειάστηκαν να κάνουν πορείες γιατί έκαναν show. Και μπαίνουμε στον 21ο αιώνα, εκεί που η pop γίνεται πλατφόρμα ιδεών. Και πώς επιβιώνει? Στα 90s, όχι στα Zeros, η pop άλλαξε πίστα και όχι πάντα προς το καλύτερο. Το διαδίκτυο κατέριψε τη δισκογραφική βιομηχανία, τα MP3 έγιναν η κασέτα της γενιάς χωρίς συσκευή όμως και οι Pet Shop Boys βρέθηκαν σε ένα κόσμο όπου η μουσική δεν αγοραζόταν, απλώς κατέβαινε. Το κοινό ήθελε streaming. Αυτοί πρόσφεραν statement, έκαναν δήλωση. Η Σουηδή Ρόμπιν είναι από τις ελάχιστες pop καλλιτέχνες που κατάφεραν να επανανοηματοδοτήσουν τον όρο electropop στον 21ο αιώνα. Το Dancing on My Own είναι ένας queer ύμνος μοναξιάς μέσα στο πλήθος και ένα συναισθηματικό πικ που επιτυγχάνεται όχι με φωνητικά ξεσπάσματα αλλά με ψυχρή επιμονή. Ό,τι δηλαδή έκαναν πάντα και οι Pet Shop Boys. Έδειχναν τη ρογμή μέσα από το beat και όχι με κραυγές.
η Βρετανία πριν και μετά το Brexit. Το Party in the Bleeds από το άλμπουμ Nonetheless Further Listening είναι B-side του Cricket Wife και κυκλοφόρησε ψηφιακά το 2021, αν και είχε ηχογραφεί νωρίτερα. Πριν μιλήσουμε για το φαντασιακό Dreamland, ας σταθούμε σε ένα κομμάτι καρφί από τα πιο κρυφά αλλά δηλητηριωδώς έξυπνα των Pet Shop Boys. Το Party in the Bleeds είναι ένα ηχητικό ημερολόγιο παρακμής, ένα track που σχολιάζει τη νύχτα ως ιστορικό καταφύγιο και ως σκηνή επιβίωσης. Οι στίχοι μιλούν για έναν κόσμο που διαλύεται αλλά συνεχίζει να χορεύει και ο τίτλος είναι αναφορά στο Bleeds Club, το θρυλικό λονδρέζικο venue της δεκαετίας του 80, όπου γεννήθηκε η νεορομαντική σκηνή με ονόματα όπως Boy George, Steve Strange και φυσικά ολόκληρο το concept της glam αποδόμησης. Το τραγούδι γράφτηκε από τους Pet Shop Boys σε εποχή πολιτικού αποπροσανατολισμού, μετά το Brexit δηλαδή, και μοιάζει με ειρωνικό soundtrack για μια κοινωνία που πίνει και χορεύει με φόντο τα ερείπια. Το Bleeds του 80 συναντά το χάος του σήμερα, με beat και αγγλικό φλέγμα. Voice 102,5. Στην εποχή της λιτότητας και του εθνικισμού, οι Pet Shop Boys δεν έβγαλαν πανό, έβγαλαν κομμάτια. Το Brexit δεν υπάρχει σαν λέξη στους στίχους τους, αλλά πλανάται παντού. Στο Dreamland μιλούν για μια φανταστική ουτοπία ανοιχτών συνόρων και χαμένων ευκαιριών και είναι ξεκάθαρα πολιτικό χωρίς να το φωνάζει, όπως πάντα. Χορευτικό όραμα ενός κόσμου που δεν υπάρχει πια, μια Βρετανία που γκρεμίζεται αλλά έχει ρυθμό, και έχει και ρεφρέν.
can come and go and still be here. Dreaming, I love you. I dream of you all night and day. Dreaming, I need you. I close my eyes and you lead the way. Dreaming, I love you. Dreaming, dreamland is a free land. Kiss me, hold me, take my hand. Sleep is a river that leads us to a better land. Dreamland. Wake up, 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 dreamland. Wake up. Dreamland is a free land. Kiss me, hold me, take my hand. Sleep is a river that leads us to a better land. Dreamland, I love you. I dream of you all night and day. Dreamland, I need you. I close my eyes and you lead the way. Dreamland, I love you. I dream of you all night and day. Dreamland, I need you. I close my eyes and you lead the way. Dreamland. Όλοι είδαμε εκείνη την παράσταση των Ολυμπιακών Αγώνων του Λονδίνου παρακολουθώντας τη Βρετανία σε κρίση ταυτότητας. Το 2012 οι Pet Shop Boys εμφανίζονται στην τελετή λήξης των Ολυμπιακών Αγώνων του Λονδίνου ντυμένοι σαν γλυπτά του Βρετανοϊνδού γλύπτη Άνις Καπούρ, ενός από τους πιο αναγνωρίσιμους εικαστικούς καλλιτέχνες του καιρού μας, γνωστού για μνημιακά έργα που προκαλούν την αίσθηση του χώρου. Σκοτεινά υπαρξιακά σχήματα από υλικά όπως κερί, χρωστική, καθρέφτες, μέταλλο. Ο Νίλ Τέναντ και ο Κρίς Λόου εμφανίστηκαν ντυμένοι στα μαύρα, φορώντας τεράστια μυτερά μαύρα καπέλα κόνους, μια εντυπωσιακή σχεδόν φουτουριστική φετιχιστική αισθητική, πιστή στο δικό του σύμπαν του στιλιζαρισμένου ψυχρού γκλάμ. Η Βρετανία υποκρίνεται ότι είναι cool και παγκοσμιοποιημένη, ενώ η ακροδεξιά ετοιμάζει την άνοδό της. Το γεγονός ότι ένα queer ντουέτο από τα 80's είναι στην πρώτη γραμμή αυτής της φαντασμαγορίας λέει περισσότερα από ότι όλα τα editorials της Guardian μαζί. Help
tunique épiée et pliée. Ces enfants bizarres, crachés dehors comme par hasard, cachant l'effort dans le griffoir, et une creepy song en étendard qui fait I'm doing my face with a magic marker. I'm in my right place, don't be a downer. I'm doing my face with a magic marker. I'm in my right place, don't be a downer. I am actually good, can't help it if we're tilted. I am actually good, can't help it if we. I am actually good, can't help it if we're tilted. I'm good, actually good, can't help it if we're tilted. I am actually good, can't help it if we. I am actually good, I'm good, actually good, can't help it if we're tilted. I am actually good, can't help it if we're tilted. Η Eloise Letizier, γνωστή ως Christine and the Queens, έφερε στη σύγχρονη pop την queer θεατρική βιωματική φωνή μιας γενιάς που ζει εν κινήσει, κυριολεκτικά και συμβολικά. Το Tilted μιλά για την αίσθηση του να μην βρίσκεσαι ποτέ στην ευθεία και να μην το θες κιόλας. Όπως και οι Pet Shop Boys, έτσι και η Christine ενορχιστρώνει τη διαφορετικότητα όχι ως φωνή διαμαρτυρίας, αλλά ως στάση ζωής, απολύτως ενταγμένη στην pop φόρμα. Το Tilted κυκλοφόρησε το 2015, μέχρι το 2016 έχει επέλθει όχι μόνο η κατάρρευση της δισκογραφίας, αλλά και η επιστροφή του βινιλίου. Στα Tens, οι Pet Shop Boys κυκλοφορούν δίσκους σαν να είναι ακόμα 1989, με artwork, με sequencing, με παραγωγή, όχι playlists, σαν αντίσταση στην αλγοριθμική λογική. Και κάπου ανάμεσα στα σπασμένα CD και τις streaming πλατφόρμες, το βινίλιο κάνει comeback. Η φυσική μορφή μουσικής γίνεται φετίχ και οι Pet Shop Boys που πάντα σκέφτονται αισθητικά γίνονται ξανά cool για μια γενιά που ψάχνει κάτι να κρατήσει στα χέρια της. Your data, my data. The chromosomes match. Exact as in matter. A matter of fact. These
Αυτό ήταν το Overpowered της Ραζίν Μέρφυ. Γιατί αν οι Pet Shop Boys είχαν μικρή αδερφή με φωνή disco divas και μυαλό σχεδιάστριας εξωφύλων, αυτή θα ήταν η Ραζίν Μέρφυ. Το Overpowered είναι η επιτομή της νοήμονος pop. Αισθησιακό, ειρωνικό, στιλάτο. Pop για το κεφάλι και το σώμα. Σήμερα ο Neil Tennant είναι μια περσόνα ενός gentleman queer ακτιβιστή, ενώ ο Chris Lowe ένας σιωπηλός προβοκατέρ. Ο Neil, σχεδόν σαν ήρωας του Alan Hollinghurst, του Άγγλου συγγραφέα, οι ήρωες του οποίου είναι κομψοί γκέι άνδρες με λαμπερά μυαλά και μια μόνιμη αίσθηση απόστασης από τον κόσμο γύρω τους, έγινε ο απόλυτος queer αφηγητής χωρίς ποτέ να υψώσει φωνή. Ο Chris Lowe, πίσω από γυαλιά ηλίου και πάντα σιωπηλός, είναι η άλλη πλευρά του νομίσματος, ένας μυστικός DJ της σύγχρονης κοινωνικής ψυχολογίας. Μαζί είναι σαν φιλμ του Peter Greenaway, αλλά με ρυθμό και χωρίς πολλές εξηγήσεις. Where we all cross the line. I'm looking for monkey business.
Αυτό ήταν το Monkey Business του 2020, ίσως το πιο εξωστρεφές και απενοχοποιημένο camp single των τελευταίων χρόνων τους. Ένα funky κομμάτι, σχεδόν παροδία, για τη χαρά του να το ρίχνεις έξω όταν όλα γύρω σου καταραίουν. Με μπάσο σαν δίσκο, soul χοροδία και αστιχουργική που φλερτάρει με το κωμικό, το τραγούδι λειτουργεί σαν μικρή απόδραση σε έναν κόσμο όπου η υπερβολή είναι λύση και όχι πρόβλημα. Αν το Being Boring ήταν εσωστρεφές μνημόσυνο, το Monkey Business είναι εξωστρεφές αντίδοτο και μάλιστα με glitter. Ό,τι έκαναν οι Pet Shop Boys στα 80s, το έκαναν οι LCD Sound System στα Zeros. Έγραψαν χορευτική μουσική με περιεχόμενο. Το Someone Great είναι ένα κομμάτι για την απώλεια χωρίς μελοδραματισμούς, μόνο synthesizer και συναίσθηση, με τη διάβγεια ενηλίκων που έμαθαν να χορεύουν με κινησμό.
Πάμε στην queer κληρονομιά των Pet Shop Boys και την επαφή τους με τους Generation Z χωρίς να ξεπουλάνε τίποτα. Οι Pet Shop Boys δεν έγιναν ποτέ Generation Z friendly. Δεν έκαναν TikTok, δεν έκαναν καμπάνιες. Κι όμως σήμερα θεωρούνται queer icons από νέους ανθρώπους που αναγνωρίζουν κάτι πολύτιμο, την τέχνη του να μην κραυγάζεις αλλά να επιμένεις. Η ερμηνεία τους για την ταυτότητα, την αισθητική και την πολιτική είναι πλέον μέρος της queer κληρονομιάς που δεν χρειάζεται να γίνει viral για να είναι διαχρονική. Το σήμερα των Boys θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η Ζανέλ Μονέ, μια καλλιτέχνης που συνδυάζει σεξουαλικότητα, πολιτική και αισθητική επιστημονικής φαντασίας με τρόπο που θα ενέκρινε ο Chris Lowe, και αυτό σημαίνει πολλά. Το Make Me Feel είναι funky, απελευθερωτικό και πέρα για πέρα queer, η συνέχεια της παράδοσης. Baby, don't make me spell it out for you. All of the feelings that I got for you can't be explained, but I can try for you. Yeah, baby, don't make me spell it out for you. You keep on asking me the same questions. Why? And second guessing all my intentions. Should know by the way I use my compression that you got the answers to my confessions. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. That's just the way you make me feel. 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 So good, so good, so fucking real. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. You know I love you, so please don't stop it. You got me right here in your jean pocket right now, laying your body on the shag carpet. Oh, you know I love you, so please don't stop it. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. That's just the way you make me feel. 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 So good, so good, so fucking real. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way that I feel now, baby. Good God, I can't help it. Hey, that's just the way that I feel. Yeah, please, I can't help it. It's like I'm powerful with a little bit of tender and emotional sexual bender. Mess me up, yeah, but no one does it better. There's nothing better. Damn. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. So good, so good, so fucking good. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. That's just the way you make me feel. You make me feel so good, so fucking good. So good, so good, yeah. So good. That's just the way you make me feel. Voice 102,5. Το I Don't Wanna του 2020 είναι το πιο εσωστρεφές χορευτικό κομμάτι των Pet Shop Boys εδώ και χρόνια. Ένας ήρωας που δεν θέλει να βγει, δεν θέλει να χορέψει, αλλά τελικά το κάνει. Κυκλοφόρησε λίγο πριν την πανδημία και έπεσε πάνω στην ψυχολογία της απομόνωσης, λες και το ήξεραν δηλαδή. Το τραγούδι ακούστηκε σε μεγάλα φεστιβαλικά stages όπως το Glastonbury του 2022, όπου οι Pet Shop Boys εμφανίστηκαν ως queer icons σε μια εποχή που η pop ξαναψάχνει ταυτότητα.
Ερώτηση. Έχει η pop πολιτική σκέψη? Και αν ναι, ποιος είναι ο ρυθμός της? Οι Pet Shop Boys απέδειξαν πως μπορείς να είσαι pop και σοβαρός, queer και mainstream, εμπορικός και υπονομευτικός. Στις δεκαετίες του ίντερνετ, του Brexit, του Spotify, του gender fluidity και της γενικευμένης κόπωσης, αυτοί κράτησαν σταθερό ένα πράγμα, τη στάση. Ψυχρότητα με ενσυναίσθηση, camp με περιεχόμενο και την καλύτερη παύση μέσα στο beat. Η εποχή μας είναι πληροφορία χωρίς επεξεργασία, πολιτική χωρίς γλώσσα, pop χωρίς ιδέα. Ζούμε σε μια εποχή υπερπληροφόρησης αλλά μηδέν υπονόησης, όπου τα social media ορίζουν τάσεις και οι πλατφόρμες κάνουν curation με αλγόριθμους και όχι αισθητική. Η πολιτική είναι μια παράσταση, η μόδα είναι ανακύκλωση χωρίς πρόταση και η pop γίνεται όλο και πιο viral και τόσο λιγότερο σημαίνει κάτι αυτό. Η θέση του ντουέτου σήμερα, στυλ χωρίς να κοπιάζουν, σημαντικοί χωρίς να κραυγάζουν. Οι Pet Shop Boys δεν έγιναν ποτέ σημαντικοί με την κλασική έννοια, δεν κράβγασαν, δεν αυτοπροβλήθηκαν, δεν επιδίωξαν αγιογραφία. Κι όμως σήμερα θεωρούνται διανοούμενοι της pop γιατί άντεξαν, γιατί είπαν πράγματα που χρειάστηκαν 30 χρόνια για να γίνουν κατανοητά. Στην εποχή της υπερβολής αυτοί κράτησαν αποστάσεις και έφτιαξαν μια αισθητική σχολή της ειρωνίας, της σκέψης, της queer λεπτής επιμονής. Αν πρέπει να κλείσουμε με ένα τραγούδι, ας είναι αυτό. Ένα κομμάτι που δεν φωνάζει, δεν ζητάει επιβεβαίωση, απλώς εκφράζει την πιο ήσυχη αλήθεια. Πως η αγάπη συχνά έρχεται μόνο όταν είναι αργά. Είναι μελαγχολία του ύφους τους συμπυκνωμένη, γυμνή, διαυγής και ανελαίητα ανθρώπινη. Τελευταία σκέψη.
Τι αφήνουν πίσω τους οι Pet Shop Boys? Αυτό που μας δίδαξαν είναι ότι μπορείς να είσαι pop και σκεπτόμενος, χορευτικός και πολιτικός, ρομαντικός και ειρωνικός, όλα ταυτόχρονα. Δεν ακολούθησαν ποτέ μόδες. Κι όμως σήμερα ακούγονται πιο επίκαιροι από ποτέ. Γιατί το στυλ αλλάζει, αλλά η στάση απέναντι στη ζωή μένει ίδια. Και η δική τους ήταν πάντα στάση απέναντι στο θόρυβο, όχι μέρος του.
Ξεκινήσαμε με αυτό, θα κλείσουμε με αυτό. Το Being Boring είναι ένα τραγούδι που δεν είναι τραγούδι. Είναι τρόπος να βλέπεις τον κόσμο. Να ζεις με απόσταση αλλά όχι με κινησμό. Να θυμάσαι χωρίς να πονάς και να παίζεις pop σαν να είναι λογοτεχνία. Ήταν οι Pet Shop Boys και η έξυπνη pop. Ένα αφιέρωμα που ετοίμασε ο Γιάννης Νένες για τον Voice 102,5. Ήταν ένα podcast από την Athens Voice. Μπορείτε να ακούσετε τα podcast της Athens Voice στο athensvoice.gr και στο Spotify, στο Apple Podcast και το Google Play Music.